Μετά την εγχείρηση του υπολογιστή, θα φορτώσει οθόνη σύνδεσης, λογικά, στην οθόνη σας. Γενικά, σε κάθε διανομή Linux, όπως έχουμε πει, υπάρχει ένας κωδικός εισόδου σε όλες τις διανομές. Δεν μπορούμε να μπούμε κατευθείαν στο σύστημα, εκτός άμα το επιλέξουμε κατά την εγκατάσταση. Όμως, στο 99% των περιπτώσεων, υπάρχει μια οθόνη σύνδεσης, έτσι ώστε να εισάγουμε το username και το κωδικό εισόδου, το όνομα χρήστη δηλαδή και το κωδικό εισόδου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το όνομα χρήστη είναι Δήμος, με λατινικά γράμματα. Λεξιολογείται Δήμος δηλαδή. Και ο κωδικός είναι ξανά Δήμος. Αυτό που βλέπετε τώρα μπροστά σας είναι η επιφάνεια εργασίας της συγκεκριμένης διανομής, η οποία βασίζεται στην πολύ δημοφιλή διανομή Linux Mint με γραφικό περιβάλλον Mate. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Παλιότερα, πριν τα γραφικά περιβάλλοντα, για να εισάγουμε δεδομένα και πληροφορίες στον υπολογιστή, αυτή η διαδικασία γινόταν μέσω του TOS. Δηλαδή, γράφαμε εντολές, υπήρχε μια μαύρη οθόνη, η οποία γράφαμε εντολές και έτσι δίναμε τη δυνατότητα στον υπολογιστή να καταλάβει τι θέλουμε να φτιάξουμε. Για παράδειγμα, θέλαμε να ανοίξουμε ένα φάκελο. Έπρεπε να γράψουμε τη συγκεκριμένη εντολή. Εδώ και χρόνια αυτό δεν γίνεται πια. Αυτό γίνεται μέσω του γραφικού περιβάλλοντος. Έχουμε το ποντίκι, το πληκτρολόγιο, μπορούμε να φτιάξουμε ένα φάκελο μέσω του γραφικού περιβάλλοντος. Δεν χρειάζεται δηλαδή να φτιάξουμε κάποια εντολή. Το γραφικό περιβάλλον μπορεί να μοιάζει έτσι όπως το βλέπετε τώρα μπροστά σας, ή μπορεί να είναι και κάτι πιο. Ένα τριδιάστατο γραφικό περιβάλλον, όπως η συγκεκριμένη εικόνα, το οποίο δεν μπορείτε να το δείτε αυτό στο δικιά σας διανομή, είναι λίγο πιο εξελιγμένα αυτή για πιο δυνατούς υπολογιστές. Όταν θέλουμε λοιπόν να εισάγουμε κάποιες πληροφορίες στον υπολογιστή, ο υπολογιστής τις καταλαβαίνει με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Ο υπολογιστής λοιπόν καταλαβαίνει 0 και 1. Ένας χαρακτήρας, για παράδειγμα, άμα θέλουμε να πληκτρολογήσουμε το γράμμα α, το γράμμα α αποτελείται από 8 μηδενικά ή 1. Για παράδειγμα, μπορεί να είναι το 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, ξέρω. Τι σημαίνει αυτό? Το 0 και το 1 είναι ένα bit. Έτσι, 8 bit μας κάνουν ένα byte. Αυτή, το 1 byte, είναι μικρότερη μονάδα μέτρησης στον υπολογιστή. Λίγο να το εξηγήσω λίγο καλύτερα αυτό το πράγμα. Ο επεξεργαστής του υπολογιστή και γενικά τα κυκλώματα διατρέχονται από ρεύμα, έτσι. Όταν δεν διατρέχεται από ρεύμα το κύκλωμα του επεξεργαστή, αυτό συμβολίζεται με 0. Ενώ στην αντίθετη περίπτωση αυτό συμβολίζεται με 1. Γι' αυτό λοιπόν εμείς όταν πληκτρολογούμε ένα γράμμα ή μια λέξη, γίνονται οι απαραίτητες διεργασίες για να καταλάβει ο υπολογιστής να μας εμφανίσει το αποτέλεσμα. Ένα γράμμα λοιπόν αποτελείται από ένα byte, δηλαδή από 8 bit. Στο παράδειγμά μας, η λέξη Linux, από πόσα byte αποτελείται? Μπορεί να μας πει κάποιος. Από τη στιγμή που ένα γράμμα ίσον με ένα byte. 5. Πολύ ωραία, από 5 byte ή επί 40 bit. Ακολούθως, έχουμε τις υπόλοιπες πολλαπλάσιες μονάδες για τα byte. Ένα kilobyte είναι ένα byte επί 1024. Δηλαδή 1024 byte. Στη συνέχεια ένα megabyte ίσον 1.048 bytes, το οποίο γίνεται ουσιαστικά πολλαπλασιάζουμε 1024 επί 1024. Εντάξει, για κάποιους πρέπει να γυρίσουμε λίγο πίσω στα μαθηματικά για να το καταλάβετε. Αλλά θα κάνουμε την σύνδεση με τους δίσκους μετά, γι' αυτό τα αναφέρουμε αυτά. Έχουμε το gigabyte και το terabyte. Αυτή τη στιγμή, στους περισσότερους υπολογιστές, για να δείξουμε και λίγο πρακτικά τα πράγματα, δύσκολα να έχει κάποιος στον υπολογιστή του ένας μέσος χρήστης πάνω από 2-3 terabyte δεδομένα στον υπολογιστή του. Όσες ταινίες και να έχει, όσα μουσική και να έχει για παράδειγμα, ή όσα αρχεία γενικά και να έχει, δύσκολο να έχει παραπάνω από τη μονάδα terabyte. Οι βασικές μονάδες αποθήκευσης των δεδομένων που εισάγουν στον υπολογιστή είναι αυτές εδώ. Είναι το CD, το DVD, που θα τα έχετε ακούσει, τα δισκάκια δηλαδή,
το Blu-ray που είναι και αυτό ένα δισκάκι, τα USB φλασάκι και ο σκληρός δίσκος. Τα δύο πρώτα τείνουν να εξαλειφθούν, αρκετοί δεν τα χρησιμοποιούν πια. Το CD μπορεί να αποθηκεύσει μόνο μέχρι 700 MB δεδομένα, δηλαδή σχεδόν τίποτα, ούτε μια ταινία πια. Ενώ η ταχύτητα εγγραφής του είναι αργή. Για παράδειγμα, όταν εισάγουμε στη θήκη εδώ πέρα ένα δισκάκι, ένα CD συγκεκριμένα για να γράψουμε κάτι, αυτό θα το γράψει σχετικά αργά. Για να γράψουμε 700 MB θα χρειαστεί τουλάχιστον 5 λεπτά. Μπορεί και παραπάνω. Τώρα, θα δείξουμε την επιφάνεια εργασίας και το μενού. Το τι βλέπουμε στις οθόνες μπροστά. Λοιπόν. Αυτή λοιπόν είναι η επιφάνεια εργασίας της συγκεκριμένης διανομής που υπάρχει στον υπολογιστή σας. Γενικά, αν θέλετε να εγκαταστήσετε, όπως είπαμε, μια διανομή ανοιχτού λογισμικού στον υπολογιστή σας, διανομή με διανομή διαφέρει λίγο. Βασίζονται όμως στις ίδιες αρχές. Τα εργαλεία είναι τα ίδια. Το συγκεκριμένο γραφικό περιβάλλον είναι το MATE, όπως είπαμε. Αν θέλετε δηλαδή να εγκαταστήσετε κάποια διανομή, μια πολύ δημοφιλής διανομή είναι το Linux Mint με γραφικό περιβάλλον MATE, έτσι λέγεται. Είναι λίγο πιο εύκολο για να το καταλάβει ένας χρήστης που κάνει τη μετάβαση. Αυτή λοιπόν είναι η επιφάνεια εργασίας. Εδώ υπάρχουν τρία εικονίδια. Εδώ πάνω δεξιά, που πρέπει να βλέπετε και εσείς στις οθόνες σας, είναι οι τέσσερις διαφορετικές επιφάνειες εργασίας. Αν ανοίξω εγώ ένα φάκελο εδώ πέρα, μπορείτε αν θέλετε και εσείς να ανοίξετε το φάκελο τρίπλου, πατώντας διπλό αριστερό κλικ, μπορείτε να κλείσετε το φάκελο που έχετε ανοίξει. Και να πάμε να εξηγήσουμε. Πώς κλείνει με διπλό κλικ πάλι. Όχι. Αφού έχει ανοιχτεί ο φάκελος. Αλλά έχουν ήδη που αρκετοί θα τα έχουν δει και από το λάθο του και από το σταθερό του υπολογιστή σε άλλα συστήματα ή η αναλλαγή γλώσσα. Εδώ πέρα βλέπετε εμφανίζουν τα γράμματα ε, ε, που σημαίνει ότι γράφουμε στα αγγλικά. Πατώντας αριστερό κλικ, αν θέλετε, πατήστε κι εσείς, αλλάζει σε ελληνικά. Κάτω δεξιά είναι. Θα δούμε στη συνέχεια το μενού της συγκεκριμένης διανομής. Έχουμε τρία κουμπιά κάτω αριστερά. Εφαρμογές, τοποθεσίες και σύστημα. Από εκεί γίνονται όλα. Έτσι. Όπως είχαμε παλιότερα στα Windows, για παράδειγμα, το σύστημα, η έναρξη και πηγαίναμε από εκεί. Εδώ έχουμε τρία κουμπιά. Εφαρμογές, έτσι είναι πολύ απλό. Πατώντας εφαρμογές, μπορείτε να πατήσετε και εσείς, μας εμφανίζει όλες τις εφαρμογές που έχουμε εγκατεστημένες στον υπολογιστή. Έτσι, ταξινομημένες σε κατηγορία. Όλες αυτές οι εφαρμογές που βλέπετε εδώ δεν ήταν προεγκατεστημένες, δηλαδή με το που πήραμε τη διανομή να την εγκαταστήσουμε στο υπολογιστή μας, δεν ήταν έτσι. Υπάρχει όμως ένα μέρος, ένας χώρος, θα σας το δείξω στη συνέχεια, όπου από εκεί μέσα μπορούμε να εγκαταστήσουμε όποια εφαρμογή θέλουμε. Εδώ υπάρχουν και κάποιες άλλες εφαρμογές, θα τις εξηγήσω μία-μία, όπως και μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία βίντεο με το OpenShot. Υπάρχει οι εφαρμογές κάτω από την κατηγορία εκπαίδευση, κάποιες πολλές ωραίες εφαρμογές, άμα θέλετε να τις δείτε και εσείς, το Celestia που δείχνει τους αστερισμούς στο ηλιακό μας σύστημα, στο γαλαξία μας. Ναι, αν θέλετε μπορείτε να το δοκιμάσετε τώρα αυτό το λάπτοπ, δεν ξέρω. Ή αυτή η συγκεκριμένη υπολογιστή, επειδή το Celestia είναι βαρύ πρόγραμμα, ας δοκιμάσουμε να το πατήσουμε για παράδειγμα. Τώρα σε μένα θα αργήσει γιατί το λάπτοπ που χρησιμοποιώ δεν είναι τόσο βαρύ. Ναι, έχει ένα κουμπάκι στη μέση με το συν για να ανοίξει πλήρης η οθόνη του προγράμματος για να το δείτε καλύτερα. Κλείστε την για όσους την έχετε ανοίξει. Αυτά γενικά μπορείτε να κάνετε και εσείς να τα ταξινομήσετε όπως θέλετε. Δεν υπάρχει δηλαδή. Άμα θέλουμε να εγκαταστήσουμε μια εφαρμογή, μπορεί να την πηγαίνει αυτόματα. Για παράδειγμα, αν εγκαταστήσουμε το Firefox, να την πάει αυτόματα στο διαδίκτυο. Αλλά μπορούμε εμείς να την βάλουμε όπου αλλού θέλουμε, σε όποια άλλη κατηγορία θέλουμε. Έχουμε το διαδίκτυο λοιπόν, από εκεί πέρα είναι οι επιταγητές διαδικτύου. Μεταφορά δεδομένων. Το transmission των bits χρησιμοποιείται για
downloading παιδιά περιεχομένου. Τα γραφικά. Υπάρχει το Blender για επεξεργασία γραφικών και όσο πάνω κάποιες άλλες εφαρμογές. Στην υποκατηγορία γραφείο βρίσκουμε τη σουίτα γραφείου LibreOffice. Είναι αυτά τα εικονίδια που τονίζω εδώ πέρα στην παρουσίαση. Είναι το κυρίως το LibreOffice Calc για τα δεδομένα μας. Το LibreOffice Draw, κάτι σαν τη ζωγραφική, η παρουσίαση, το Impress, το Writer για επεξεργασίες κειμένου και άλλα. Υπάρχει υποκατηγορία βοηθήματα, όπου εκεί συμπεριλαμβάνει το στιγμιότυπο οθόνης. Αν το πατήσουμε, μπορούμε να τραβήξουμε ένα στιγμιότυπο οθόνης, θα τα δείξουμε λίγο πιο αναλυτικά στα επόμενα μαθήματα. Και υποκατηγορία άλλα, κάτι το οποίο δεν ταιριάζει αυτές τις κατηγορίες, το βάζουμε στην κατηγορία, στην υποκατηγορία άλλα. Το κουμπί τοποθεσίες, λίγο πιο δεξιά, μας εμφανίζει όλους τους δίσκους, οι οποίοι είναι συνδεδεμένοι στο μηχάνημά μας. Είτε είναι συνδεδεμένοι άμεσα μέσα στο κουτί, είτε μέσω δικτύου. Συγκεκριμένα, βλέπουμε ένα δίσκο 131 GB και ένα δίσκο 26 GB, όπως βλέπετε εδώ. Μπορούμε να κάνουμε αναζήτηση για αρχεία, πατώντας το κουμπί αυτό, τοποθεσίες προσωπικός φάκελος, ανοίγει ο φάκελος Δήμος για εσάς. Προσωπικός φάκελος. Ναι, τοποθεσίες και στη συνέχεια πατώντας πάνω στο προσωπικό φάκελο. Σας εμφανίζει το δικό σας φάκελο, ο οποίος μπορείτε να το διαχειριστείτε, όπως υπάρχουν κάποιοι άλλοι φάκελοι στον υπολογιστή, οι οποίοι είναι κλειδωμένοι μόνο για το διαχειριστή. Φυσικά θα μπορούσατε εσείς να είστε και ο διαχειριστής και ο χρήστης της συγκεκριμένης διανομής. Αυτή τη στιγμή όμως ο διαχειριστής είναι άλλος από τους υπολογιστές για να μην μπορεί ο καθένας να σβήσει αρχεία του συστήματος. Αν πάει να σβήσει κάποιος αρχεία του συστήματος, την επόμενη φορά που θα πατήσει το κουμπί για να κάνει κίνηση δεν θα εμφανίσει τίποτα γιατί θα έχει σβήσει σημαντικά αρχεία μέσα από το λειτουργικό. Πατώντας λοιπόν πάνω στο φάκελο του χρήστη, βλέπετε κάποιους υποφακέλους, έτσι. Την επιφάνεια εργασίας, τις λήψεις, βίντεο, δημόσια και κάποιους άλλους φακέλους. Δεν είναι απαραίτητο, αν έχετε κάποια φωτογραφία, να την αποθηκεύσετε στον φάκελο εικόνες. Μπορείτε να φτιάξετε εσείς έναν άλλο φάκελο. Κάνοντας δεξί κλικ πάνω, μέσα στον φάκελο Δήμος, θα σας εμφανίσει ένα παραθυράκι. Το κάναμε όλοι. Εκεί μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα φάκελο. Ακόμα πιο δεξιά, στο τελευταίο εκ των μενού, έχουμε το μενού σύστημα. Αφού είδαμε τις εφαρμογές και τις τοποθεσίες, μέσα από το σύστημα μπορούμε να κάνουμε όλες τις ρυθμίσεις του υπολογιστή μας. Επαναλαμβάνοντας αυτό το υπολογιστή, λίγες είναι οι ρυθμίσεις που μπορούμε να αλλάξουμε, διότι δεν έχετε το κωδικό πρόσβασης. Από το σύστημα λοιπόν, μπορούμε κάτω-κάτω να κλείσουμε τον υπολογιστή μας. Πατώντας αριστερό κλικ στο σύστημα και στη συνέχεια αριστερό κλικ στο κλείσιμο, έχουμε κάποιες επιλογές. Είτε να το κλείσουμε το σύστημα, είτε να κάνουμε επανεκκίνηση, είτε να πατήσουμε ακύρωση που πατήσετε εσείς τώρα, γιατί έχετε λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να κλείσει εντελώς. Οπότε λοιπόν, σύστημα κλείσιμο και στη συνέχεια ακύρωση. Μια πάρα πολύ χρήσιμη λειτουργία είναι το κλείδωμα οθόνης, το οποίο σε κάποια άλλα λειτουργικά δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Το κλείδωμα οθόνης, πατώντας το αριστερό κλικ, ο υπολογιστής αδρανοποιείται, αλλά μπορούμε ουσιαστικά να τον επαναφέρουμε απλά κουνώντας το ποντίκι ή το πληκτρολόγιο. Και στη συνέχεια φυσικά πρέπει να πληκτρολογήσουμε το κωδικό εισόδου, το Δήμος που έχετε εσείς. Και τώρα γράφει το Δήμος, για να ξαναπούμε μέσα. Πάνω δεξιά, έχετε ανοίξει όλο το κέντρο λογισμικού. Ναι. Ωραία. Αν πατήσετε πάνω δεξιά στην αναζήτηση το 0AD και πατάμε το 0AD, θα σας εμφανίσει την εφαρμογή με ένα τικ κάτω δεξιά. Σημαίνει ότι είναι ήδη εγκατεστημένη στο λογισμικό σας. Αν πάτε στα παιχνίδια, θα την βρείτε ότι είναι ήδη εγκατεστημένη. Εδώ πέρα. Άρα αυτή δεν χρειάζεται να την καταστήσουμε, αφού είναι ήδη εγκατεστημένη. Πάμε για παράδειγμα στα γραφικά. Και περιμένουμε να ανοίξει. Ναι, ναι. Μπορείτε να πατήσετε όποια υποκατηγορία θέλετε. Εγώ πάτησα τα γραφικά. Έχει και άλλες υποκατηγορίες.
ζωγραφική και επεξεργασία. Σας εμφανίζει όλα τα προγράμματα τα οποία είναι κάτω από την ζωγραφική και επεξεργασία. Όλα αυτά εδώ δεν είναι εγκατεστημένα. Πατήστε πάνω σε ένα και στη συνέχεια μπορείτε να πατήσετε την κατάσταση. Βέβαια, εσείς δεν θα μπορείτε να το καταστήσετε, γιατί από τη στιγμή που θα πατήσουμε το κουμπί εγκατάσταση, θα μας δείξει το κωδικό. Που είναι και αυτό πάλι μια πολύ σωστή λειτουργία, διότι δεν μπορεί ο καθένας που κάθεται στον υπολογιστή μας να εγκαθιστά μια εφαρμογή. Εμείς έχουμε στήσει έναν υπολογιστή με ένα συγκεκριμένο τρόπο και δεν θέλουμε να πάει κάποιο το παιδί μας ή το εγγόνι μας να πάει να τον πειράξει τον υπολογιστή και να το κάνει ό,τι θέλει. Ναι. Αυτά όλα τα προγράμματα είναι εγκατεστημένα μέσα στο υπολογιστή. Αυτά συνδυόμαστε στο διαδίκτυο. Υπάρχουν, για να καταλάβετε, ένα αποθετήριο εφαρμογών όπου συνδέεστε εκεί πέρα και τα κατεβάζετε. Και το κατεβάζω τώρα στο σκληρό δίσκο. Τα περισσότερα από αυτά είναι δωρεάν. Έτσι. Κάποια από αυτά όμως είναι επιπληρωμή. Όταν είναι επιπληρωμή, θα σας εμφανίσει εδώ δεξιά στην εγκατάσταση και το αντίστοιχο ποσό. Δηλαδή δεν χρειάζεται να μπούμε από το ίντερνετ κάπου μέσα, θα μπούμε από εκεί, από το σύστημα. Από το σύστημα κέντρο λογισμικού. Μπορείτε να δείτε όλες τις διαθέσιμες εφαρμογές που μπορείτε να εγκατεβάσετε και να εγκαθιστήσετε τον υπολογιστή.